Ό,τι είναι εντάξει, θα το κόψουμε. Λοιπόν, ξεκίνησε. Καλησπέρα σε όλους. Το Tennis Related Podcast επιστρέφει Να πω μετά και εγώ από... καλησπέρα. Μπορεί να πεις καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους. Επιστρέφει μετά από αρκετό καιρό, μπορώ να πω. Συνήθως το έκανα κάθε εβδομάδα ένα επεισόδιο, αλλά έχω να το κάνω περίπου 2 μήνες γιατί έτρεχα λιγάκι με το δικό μου τένις, με διάφορα ταξίδια, προετοιμασίες κτλ. Οπότε συγγνώμη για αυτό σε όσους παρακολουθούν. Έρχομαι όμως, επιστρέφουμε με έναν πολύ καλό καλεσμένο, τον κύριο Απόστολο Τσιπά. Γεια σου Χριστό. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε καλεσμένος στο podcast μου. Το κυνηγάω πάρα πολύ καιρό. Δηλαδή... Βασικά εσύ έχεις έρθει να με συναντήσεις. Όντως έχω έρθει να συναντήσω, αλλά ενώ το κυνηγάω, σας το έχω πει πάρα πολλές φορές για να το κάνουμε αυτό, αλλά anyhow. Θα κάνω ένα μικρό introduction για τον κύριο Απόστολο εδώ πέρα, ο οποίος είναι πατέρας του Στέφανου, Πέτρου, Παύλου και Ελισάβετ Τσιτσιπά. Ήταν nominated για ATP Coach της χρονιάς το 2021, αν δεν κάνω λάθος. Χρόνια εμπειρίας στο tour με τους γιους του. Έχετε υπάρξει και εσείς παίκτης. Πλέον έχει ιδρύσει τη δική του εταιρεία, την ITC, η οποία διοργάνωσε και τα πρώτα ATP Challengers που γίνονται στην Ελλάδα μετά από 12 χρόνια και στέφτηκαν με επιτυχία τις προηγούμενες 2 εβδομάδες. Ακριβώς, ακριβώς. Θα μιλήσουμε και για αυτά, εννοείται, για τα Challengers στο επόμενο του podcast. Έχεις υπάρξει επίσης στο tour για όλα τα χρόνια που ήταν ο Στέφανος, από την αρχή της καριέρας του μέχρι νομίζω πέρσι αργά της χρονιάς, πέρσι τον Οκτώβριο. Εννοείς συνοδεύοντας τον Στέφανο. Σαν προπονητής του. Ακριβώς. Ακριβώς αυτό. Εμείς απ' την άλλη έχουμε μια αρκετά καλή σχέση, καθώς από μικρά παιδιά έχουμε ταξιδέψει με την οικογένειά μου και την οικογένεια Τσιτσιπά σε τουρνουά στη Γερμανία, στη Γαλλία, διάφορες εβδομάδες μαζί. Οπότε, ναι, και εγώ θεωρώ ότι είμαστε αρκετά κοντά και αυτή η συζήτηση θα είναι όχι σαν συνεντεύξη, σαν απλά να μιλάμε για τένις. Λοιπόν, οπότε σε ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σου. Το εκτιμώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ για την ευκαιρία να συνομιλήσουμε μαζί και να θυμηθούμε τα παλιά. Εννοείται. Να μιλήσουμε για τένις κυρίως. Ναι, να μιλήσουμε για τένις και να δούμε ποια είναι η δυναμική του τένις στην Ελλάδα. Ακριβώς αυτό. Γιατί νομίζω πια δημιουργούνται ωραίες ευκαιρίες και πρέπει να τις αδράξουμε, να τις πάρουμε και να δημιουργήσουμε κάτι όμορφο. Σίγουρα. Στη χώρα μας. Πλέον υπάρχουν ευκαιρίες πλέον. Το είδαμε με αυτά τα τουρνουά. Το βλέπουμε πλέον, γίνονται ακόμα και περισσότερα futures εδώ πέρα. Εκτόλιτος θα γίνουν και τον Μάιο πάλι. Άρα υπάρχουν περισσότερες ευκαιρίες και για τους επαγγελματίες αθλητές, αλλά και για μικρότερες κατηγορίες. Ακριβώς. Ήδη διανύουν μια εβδομάδα futures μετά τα challengers. Νομίζω ιδανικό περιβάλλον, γιατί ήδη τα 2 challengers, τα 2 challengers που γίνανε στο Litos Beach και στην Κρήτη, θα ακολουθούν 3 futures. Πολύ σημαντικό αυτό. Τα οποία είναι, νομίζω, άνδρων και γυναικών. Ακριβώς. Οπότε αυτό δίνει ευκαιρίες στα παιδιά να συμμετέχουν συνεχόμενα 5 εβδομάδες σε αγώνες. Νομίζω ότι είναι ένα περιβάλλον το οποίο είναι ιδανικό για να εξελιχθούν αθλητές του τένις. Ακριβώς. Πολύ καλές συνθήκες, τα έχουμε όλα εδώ πέρα, είναι τα γήπεδα, είναι τα γυμναστήρια. Έχουμε γενικώς έναν χώρο ο οποίος είναι εύκολο να περάσεις πολλές εβδομάδες να είσαι στο tour. Και διασκεδαστικό κιόλας θα έλεγα για εμάς. Ακριβώς. Είμαστε όλοι μαζί. Είμαστε στη χώρα μας. Αυτό είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό. Φέρνουμε διεθνείς διοργανώσεις στη χώρα μας. Αυτό το περιβάλλον είναι σημαντικό, αυτό το ανταγωνιστικό περιβάλλον, το διεθνές, να έρχεται στην Ελλάδα. Εννοείται ότι πρέπει οι Έλληνες αθλητές να αποκτούν εμπειρίες από διεθνείς διοργανώσεις. Είναι σημαντικό ότι αυτές οι διοργανώσεις έρχονται στην Ελλάδα. Είναι πιο εύκολο για τους Έλληνες παίχτες. Τώρα από εκεί και πέρα πρέπει να δημιουργήσουμε τις υποδομές, να δημιουργήσουμε την οργάνωση, ώστε τα Ελληνόπουλα να μπορέσουν να βγάλουν τις δεξιότητές τους, τη δυναμική τους μέσα σε αυτούς τους αγώνες. Ακριβώς. Πώς ξεκίνησες eine σχέση σου με το τένις και πότε κατάλαβες ότι θα ασχοληθείς τόσο βαθιά με αυτό? Σε πάω πίσω πολύ τώρα. Η σχέση με το τένις. Ξεκίνησε όταν ξεκίνησα και τις σπουδές μου στην Γυμναστική Ακαδημία. Τότε θα έλεγα ότι ασχολήθηκα σοβαρά με το άθλημα. Εκεί απέκτησα τις πρώτες μου σοβαρές εμπειρίες του αθλήματος. Ήταν ένα από τα αθλήματα τα οποία υπήρχαν στη Γυμναστική Ακαδημία σαν μάθημα επιλογής.
Και θυμάμαι ότι όταν ανακάλυψα ότι υπάρχει αυτό το άθλημα, το πήρα σαν μάθημα επιλογής και την πρώτη χρονιά ένιωσα ότι είναι ένα άθλημα που μου ταιριάζει, ένα άθλημα που μ' αρέσει να παίζω, γιατί είναι ένα παιχνίδι που παίζεις, το αγαπάς πολύ, όταν αρχίσεις και αποκτάς δεξιότητες, αρχίσεις και το αγαπάς πάρα πολύ. Έτσι και εγώ το αγάπησα και αυτή ήταν η πρώτη μου σοβαρή εμπειρία όσον αφορά ενασχόληση, στο θέμα της ενασχόλησης. Στη συνέχεια, μέσα από τις σπουδές μου, πάντα το είχα στην άκρη του μυαλού μου ότι κάποια στιγμή όταν τελειώσουν οι σπουδές θα το πάρω σαν μάθημα της ειδικότητας και το πήρα. Και έτσι θα έλεγα ότι εξέλιξα κατά κάποιο τρόπο το άθλημα αυτό να το ακολουθήσω σαν επάγγελμα. Πήρα το πτυχίο μου σαν προπονητής τένις από την Γυμναστική Ακαδημία και στη συνέχεια ξεκίνησα κάποια καριέρα, αρχική καριέρα πάνω στο τένις. Όπως ξεκινάνε όλοι, με τα πρώτα βήματα, βοηθός προπονητή, προπονητής. Εξάλλου στην Ελλάδα θα έλεγα ότι δεν υπήρχαν και πάρα πολλές ευκαιρίες μέσα από το πτυχίο που παίρνεις να ξεκινήσεις, ξέρω εγώ, επαγγελματικά σε κάποιο σύλλογο. Ναι. Υπήρχαν σύλλογοι, αλλά συνήθως όταν τα παιδιά βγαίνουν από τη Γυμναστική Ακαδημία, ασχολούνται σαν βοηθοί προπονητών. Εγώ είχα, νομίζω, και την τύχη στο τέλος των σπουδών μου να γνωρίσω τη σύζυγό μου, η οποία ήταν επαγγελματίας τενίστρια, και ταξίδεψα αρκετά μαζί της, με αποτέλεσμα να αποκτήσω πολλές εμπειρίες όσον αφορά το υψηλό επίπεδο τένις, και εκεί άρχισα να εξελίσσομαι σαν προπονητής. Αυτό ακριβώς θα σε ρώταγα, ότι πώς όταν πήρες το πτυχίο σου, όπως είπες, από τη Γυμναστική Ακαδημία, πώς εξελίχθηκες κατευθείαν, πώς εξελίχθηκες το transition για το επαγγελματικό tour. Δηλαδή, το γεγονός ότι ταξίδεψες με την κυρία Τζούλια στην αρχή, όταν έπαιζε εκείνη, προφανώς βοήθησε πάρα πολύ. Αλλά μετά από πόσο καιρό άρχισες να σκέφτεσαι, OK, αυτό ίσως είναι μια καριέρα που μπορεί να κάνουν τα παιδιά μου. Είναι κάτι το οποίο και εμένα μου αρέσει να ταξιδεύω στο tour και να κοουτσάρω, αλλά είναι και κάτι το οποίο μπορεί να ακολουθήσουν σαν επάγγελμα τα παιδιά μου. Ταξιδεύοντας στο εξωτερικό με τη σύζυγό μου και στο επαγγελματικό γυναικείο tour τότε, γνώρισα πάρα πολλούς ανθρώπους που σπουδαίοι προπονητές. Ήρθα σε επαφή με ανθρώπους οι οποίοι είχαν εξελιχθεί σαν προπονητές οι ίδιοι και παρουσιάστηκαν τέτοιες ευκαιρίες που νομίζω ήταν σημαντικές να μου δώσουν το ερέθισμα να αρχίσω να ασχολούμαι πιο σοβαρά με το αγωνιστικό τένις. Άρχισα να παρακολουθώ σεμινάρια. Έμπαινα σε κάποιες... Μάλλον ήρθα σε επαφή με κάποιες ομοσπονδίες και έτυχε να βρω ανθρώπους που με βάλανε σε κάποια προγράμματα τα οποία με βοήθησαν πάρα πολύ να καταλάβω το βάθος του τένις, πόσο σημαντικό, πόσο εξέλιξη έχει σαν άθλημα. Κάπως έτσι, θα έλεγα. Και όλο αυτό λοιπόν, αφού ξεκίνησε όπως έγινε το transition σιγά σιγά, δεν είναι ότι ξεκίνησες και πήρες ένα παίκτη, μετά παίρνεις άλλο παίκτη, ξεκίνησες από τα juniors που ήταν με την κυρία Τζούλια στην αρχή, μετά με τα juniors με τον Στέφανο και τον Πέτρο. Και σιγά βρέθηκες στο tour με τον Στέφανο και αργότερα με τον Πέτρο και τώρα πλέον με τον Παύλο. Οπότε θεωρώ ότι έχεις περάσει όλα τα σκαλοπάτια για να φτάσεις σε αυτό το σημείο, να είσαι nominated, ας πούμε, για ATP Coach of the Year εκείνη τη χρονιά. Πώς θα έλεγες ήταν αυτή η εμπειρία? Θα έλεγες ότι πήρε, ας πούμε, πάρα πολύ χρόνο? Θα έλεγες ότι έγινε κάτι που έγινε με ένα κλικ? Πώς το ένιωθες εσύ που το ζούσες από μέσα? Νομίζω ότι τίποτα δεν γίνεται με ένα κλικ. Υπάρχει μια ζήμωση που γίνεται πολλά χρόνια. Μέσα από αυτή τη ζήμωση εξελίσσεις σαν δάσκαλος, σαν προπονητής. Οι εμπειρίες σε βοηθάνε να εξελιχθείς και να μάθεις πώς να διαχειρίζεσαι καταστάσεις. Στην αρχή, όπως λες, ξεκίνησα με
ξεκίνησα τα πρώτα μου βήματα με νέους αθλητές τένις. Μέσα σε αυτούς συμπεριλαμβανόταν και τα παιδιά μου. Τους βοηθούσα όποτε χρειαζόταν να πάμε σε αγώνες. Τους βοηθούσα καθημερινά με την προπόνησή τους. Συνήθως δεν ήταν αρκετή η προπόνηση που είχαν στους ομίλους τους. Τα παιδιά μου και τα 4 παιδιά μου ήταν στον όμιλο Αντισφαίρης Γλυφάδος. Συμμετείχαν στα προγράμματα της Γλυφάδος με τον Γιώργο του Φουντούκο, με τους άλλους προπονητές του ομίλου, με τον Πάρη τον Γεμουχίδη, τέλος πάντων με όλους τους προπονητές του ομίλου. Είχαν μπει σε κάποια προγράμματα που τότε έκανε ο όμιλος, που ήταν σημαντικά για την εξέλιξη αθλητών, αλλά οι όμιλοι δεν έχουν πάντα τις τέλειες προϋποθέσεις, θα έλεγα, ώστε να εξελίξουν τους αθλητές σε διεθνές επίπεδο. Πάντα χρειάζεται και μια επιπλέον στήριξη από τους γονείς. Έτυχε εμείς σαν γονείς να είμαστε άνθρωποι του τένις, του χώρου. Οπότε πάντα βοηθούσαμε, πάντα στηρίζαμε αυτή την προσπάθεια του ομίλου και με τη δικιά μας συμμετοχή στις προπονήσεις. Και κάπως έτσι αρχίσαμε να οραματιζόμαστε ότι γιατί όχι να βοηθήσουμε τα παιδιά μας να πάνε σε ένα πιο διεθνές περιβάλλον, να ταξιδέψουν. Η Ελλάδα τότε αγωνιστικά δεν είχε, θα έλεγα, και τόσες πολλές ευκαιρίες. Σωστά. Τόσους πολλούς διεθνείς αγώνες, ώστε τα παιδιά να αποκτήσουν εμπειρίες από διεθνείς διοργανώσεις. Έτσι, δεν ξέρω αν θυμάσαι κι εσύ, που ταξιδεύαμε με τον πατέρα σου και την οικογένειά σου στους αγώνες. Πηγαίναμε Γερμανία, Αυστρία, συνήθως αυτά τα ταξίδια κάναμε. Τα καλοκαίρια. Κάπως έτσι χτίσαμε κάποια, θα έλεγα, σταθερή πορεία προς αυτή την εξέλιξη. Ακριβώς αυτό. Πλέον ένα step forward αυτή τη στιγμή θα κάνουμε και θέλω να σε ρωτήσω ότι μέσα σε αυτή την πορεία έχεις πάρει όλα αυτά τα βιώματα και έχεις δει όλα αυτά τα τουρνουά, όλες τις διοργανώσεις, από τουρνουά, μιλάμε τώρα juniors, μέχρι τουρνουά Grand Slams. Και έρχομαι εδώ και να σε ρωτήσω ότι πλέον έχεις φτιάξει τη δική σου εταιρεία, την ITC, η οποία είναι International Tennis Coaching. Ακριβώς. Θέλω να μιλήσεις γενικά, να εξηγήσεις λιγάκι σε όσους παρακολουθούν τι είναι η ITC. Η ITC είναι μια εταιρεία η οποία προσπαθεί να δημιουργήσει πλατφόρμες, θα έλεγα, επιμόρφωσης, μάλλον πλατφόρμες στήριξης για αθλητές, επαγγελματίες αθλητές, μέσα από επιμορφωτικές διαδικασίες, μέσα από συνεργασίες με ακαδημίες, συνεργασίες με προπονητές. Εμείς στηρίζουμε αυτή την προσπάθεια με την εμπειρία μας, με τον επαγγελματισμό μας, ώστε οι αθλητές αυτοί να μπορέσουν να βγάλουν το ταλέντο τους, τις δεξιότητές τους και να αποκτήσουν εμπειρίες σε διεθνή χώρο, σε διεθνείς διοργανώσεις. Αυτό μπορούμε να το πετύχουμε με πολλούς τρόπους. Πέρα από τις συνεργασίες που κάνουμε με ακαδημίες, με προπονητές, επίσης να μπορέσουμε να φέρουμε διεθνείς διοργανώσεις στην Ελλάδα. Ήδη κάναμε τα πρώτα 2 Challenger. Θα κάνουμε, νομίζω, και άλλες διοργανώσεις στο μέλλον, δίνοντας έτσι την ευκαιρία τα παιδιά αυτά να βγάλουν τις δεξιότητές τους, αλλά εμείς να έχουμε ένα οργανωτικό πλαίσιο ώστε να μπορούμε να το κατευθύνουμε να γίνουν όλα αυτά σωστά. Και είναι πολύ σημαντικό να το κατευθύνει αυτό κάποιος ο οποίος τα έχει περάσει αυτά τα στάδια. Δηλαδή, ένα παιδί το οποίο θα ασχοληθεί τώρα και θα σου πει ότι θέλω να έρθω στην ITC, στην ομάδα της ITC. Μπορεί να μην έχει καμία ιδέα από το tour πώς λειτουργεί το tour, αλλά έρχοντας μέσα σε αυτή την. Θα το ονομάσω. Δεν είναι ακαδημία, είναι σαν την εταιρεία, ας πούμε. Ναι, δεν είναι ακαδημία. Είναι θα έλεγα μια ομάδα. Στην ομάδα αυτό, ναι. Είναι μια ομάδα η οποία προσπαθεί να κατευθύνει, να καταλάβει, να φουγκραστεί τον αθλητή τι ακριβώς χρειάζεται, πώς μπορεί ο ίδιος να δούμε τα όνειρα του αθλητή και πώς μπορεί ο ίδιος να κάνει commitment σε αυτή την προσπάθεια. Εμείς είμαστε από πίσω, τον στηρίζουμε και αυτό που είπαμε πριν, είναι σημαντικό να μπορέσουμε να βγάλουμε τις δεξιότητες του αθλητή και να μπορέσει να τις βγάλει μέσα στο γήπεδο και είμαστε δίπλα του πάντα να τον κατευθύνουμε
να αποκτήσει αυτή την εμπειρία. Οπότε η ATC επίσης έχει φτιαχτεί όχι μόνο για τους Έλληνες παίκτες, είναι για όλους τους παίκτες και εξωτερικού. Ναι. Αναφέρεται σε όλους τους παίκτες οι οποίοι θέλουν να ασχοληθούν με το επαγγελματικό τένις. Ωραία. Προχωράμε λοιπόν. Είπες για τα challengers που διοργανωθήκαν τις προηγούμενες 2 εβδομάδες με άριστη επιτυχία, θα έλεγα. Δεν νομίζω να έφυγε κανείς δυσαρεστημένος, δεν νομίζω να έφυγε κανείς λέγοντας ότι έλειπε αυτό από αυτά τα τουρνουά. Έπρεπε να γίνει αυτό καλύτερα. Νιώθω ότι για το μέγεθος των τουρνουά αυτών γίνανε όλα σαν να ήταν τουρνουά ATP κανονικό, όχι challenger. Και το λέω αυτό, εγώ από τη δική μου πλευρά δεν έχω παίξει σε ATP τουρνουά μεγάλα, αλλά έχω παρευρεθεί και σε Grand Slam μαζί σας και έχω δει έχω αρκετά βιώματα από αυτά τα μεγάλα τουρνουά και νιώθω ότι πραγματικά δεν έλειπε τίποτα. Έλειπε μόνο ήταν κάποιοι πολύ μεγάλοι παίκτες, ήταν ο Καράτσεφ, ήταν ο Πένιστον, ήταν παίκτες που έχουν περάσει από τα Grand Slam. Προφανώς, αν το magnitude του τουρνουά ήταν 250, θα ερχόντουσαν πολύ μεγαλύτεροι παίκτες. Οπότε θέλω να σε ρωτήσω πώς πήρες αυτή την απόφαση να στηρίξεις ένα τέτοιο event, γιατί κυρίως αυτό το event να σημειωθεί ότι το στήριξες εσύ και ο κύριος Σαπουνάκης από το Lidos Beach Hotel, χρονικά αλλά και οικονομικά. Η απόφαση πάρθηκε νιώθοντας ότι νομίζω πια οι προϋποθέσεις της Ελλάδος είναι ιδανικές για να δημιουργηθούν τέτοιου είδους αγώνες. Σωστά. Νομίζω το momentum, θα το έλεγα, είναι αυτή τη στιγμή ιδανικό για να έχουμε τέτοιες διοργανώσεις στην Ελλάδα. Πήραμε αυτή την απόφαση γιατί για μένα τα τουρνουά αυτά είναι ένα τεράστιο εργαλείο στην εξέλιξη αθλητών. Θα έλεγα επίσης ότι οι υποδομές εδώ στο Lidos Beach είναι ιδανικές για τέτοιου είδους αγώνες. Ακριβώς. Δεν νομίζω έχει να ζηλέψει κάτι από άλλες διοργανώσεις παρόμοιες που γίνονται σε άλλες χώρες του κόσμου. Νομίζω ότι οι υποδομές που έχουν δημιουργηθεί τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα, όχι μόνο εδώ, στην Κρήτη και στο Λίτος και σε άλλα μέρη της Ελλάδος, είναι ιδανικές συνθήκες για να δημιουργηθούν τέτοιου είδους αγώνες. Οπότε, ξεκινώντας εμείς κάνοντας αυτή την αρχή, νομίζω θα δώσουμε το ερέθισμα και σε άλλους να κάνουν παρόμοιες προσπάθειες. Αυτή ήταν η σκέψη μου. Νομίζω ότι, όπως είπες και εσύ, το τουρνουά εξελίχθηκε άρτια, τέλεια. Ναι. Παιχτήκαν ωραία μάτς, ο κόσμος είδε πολύ ωραίους αγώνες. Νέα ταλέντα έχουν προκύψει από αυτούς τους αγώνες. Ακριβώς. Πέρα από τους Έλληνες αθλητές, ο Στέφανος Ακελαρίδης και ο Πέτρος Τσιπάς πήραν το δεύτερο ATP Crete τα διπλά. Είδαμε ο Ιταλός ο Τσίνα, ο οποίος έπαιξε τελικό στο δεύτερο. Του δόθηκε wildcard για το Miami Open το 1000 και κέρδισε τον πρώτο γύρο στο κύριο ταμπλό χθες. Βλέπουμε λοιπόν ότι αυτά τα τουρνουά είναι πλατφόρμα. Αυτές είναι οι πλατφόρμες που λέμε. Πλατφόρμα για τους αθλητές να πατήσουν πάνω εκεί και να κάνουν την εξέλιξή τους. Το παράδειγμα του Τσίνα νομίζω είναι χαρακτηριστικό. Οπότε θα δημιουργηθούν και άλλες τέτοιες ευκαιρίες στην Ελλάδα για να μπορέσουν οι Έλληνες αθλητές και οι Έλληνες αθλητές αλλά και οι ξένοι αθλητές να το χρησιμοποιήσουν αυτό για να εξελιχθούν. Να σημειωθεί ότι κάτι τέτοια τουρνουά επίσης θέλουν μεγάλο χρονική διάρκεια για οργάνωση. Ακριβώς. Ενώ και αυτά τα τουρνουά νομίζω ανακοινωθήκαν περίπου 2 μήνες πριν παιχτούν στο tour. Οπότε φαντάζομαι και εσείς έπρεπε να τρέξετε πάρα πολύ, αλλά και εδώ πέρα με το ξενοδοχείο που έπρεπε να το ανοίξουν πιο νωρίς, έπρεπε να κάνουν resurface στα γήπεδα, έπρεπε να γίνουν πάρα πολλές διαδικασίες. Ο συντονισμός της ομάδας ήταν απίστευτος. Όλοι δείξανε ότι έχουν πια τη διάθεση να ασχοληθούν και το αποτέλεσμα που προέκυψε στο τέλος ήταν μοναδικό. Ήταν όντως μοναδικό. Και επίσης να πω ότι ήταν και ο καιρός μοναδικός αυτές τις 2 εβδομάδες, γιατί μόλις τελειώσανε, τώρα έχει ξεκινήσει μια κακοκαιρία. Έχει πέσει 20 βαθμούς. Παρήγγειλε η ITC, έχουμε πρόσβαση και στον καιρό, οπότε... Έχουμε και μετεωρολόγους στην ομάδα. Όχι, γιατί η θερμοκρασία ήταν νομίζω 28 βαθμούς την ημέρα του τελικού και άπνοια και σήμερα 2 μέρες μετά έχει 8 με 10 βαθμούς και φυσάει 25 μίλια την ώρα. Τέλος πάντων. Ήταν αυτά τα τουρνουά λοιπόν αρκετά για να βάλουν την ITC σε παγκόσμιο έπακρο. Τι άλλο θα χρειαστεί, ας πούμε, για να μπει σε μεγαλύτερη πλατφόρμα? Ναι, νομίζω ότι
ήταν μια εκκίνηση, ήταν ένα ξεκίνημα που κάναμε. Θα πρέπει να αναπτύξουμε και άλλες διεθνείς σχέσεις με ομοσπονδίες, με ακαδημίες, με προπονητές. Αυτό νομίζω θα είναι σημαντικό για να εμείς σαν ITC με τη δικιά μας, δικό μας επαγγελματισμό να δείξουμε τι μπορούμε να κάνουμε. Είμαστε προς αυτή την κατεύθυνση, δουλεύουμε ήδη σε τέτοιες συνεργασίες και νομίζω σύντομα θα πετύχουμε αρκετά. Το επόμενο βήμα, ας πούμε, θα ήταν κάποιο ακόμα τουρνουά Challenger τέτοιο π.χ. μέσα στη χρονιά ή, ας πούμε, ο αναβαθμισμός αυτών των τουρνουά για την επόμενη χρονιά? Τι έχεις στο μυαλό σου? Και τα δύο νομίζω, και τα δύο μπορούμε να τα πετύχουμε, αλλά πάνω απ' όλα για μένα το πιο σημαντικό είναι οι αθλητές. Να μπορέσουν οι αθλητές να βγάλουν τις δεξιότητές τους, να μπορέσουν οι αθλητές να καταλάβουν τι σημαίνουν όλες αυτές οι διοργανώσεις, όλες αυτές οι πλατφόρμες που δημιουργούμε, ευκαιρίες που τους δίνονται για να εξελιχθούν. Επίσης αυτά, εγώ σαν αθλητής που αγωνίζομαι στο Tour, είναι πολύ σημαντικό να υπάρχουν αυτά τα τουρνουά, όχι μόνο για εμάς που αγωνιζόμαστε, αλλά και για τους μικρότερους. Γιατί π.χ. παιδιά όπως ο Μοσακελαρίδης, ο Πέτρος ο Τσιπάς, ο Παύλος ο Τσιπάς, βλέπουν αυτά τα τουρνουά στο καλεντάρι της ATP και λένε «OK, τον Μάρτιο έχουμε αυτά τα Challengers στην Κρήτη. Πρέπει να προετοιμαστούμε να παίξουμε καλά εκεί πέρα, να πικάρουμε εκεί πέρα. Μετά μπορεί να έχουμε κάτι ακόμα στο τέλος του καλοκαιριού. Επίσης να πικάρουμε, γιατί αυτές είναι ευκαιρίες, ας πούμε, παρόλο που τα παιδιά έχουν υψηλό ranking, είναι ευκαιρίες οι οποίες δεν μπορούν να παίζουν κάθε εβδομάδα τέτοια τουρνουά. Δηλαδή, για να παίζεις κάθε εβδομάδα τέτοια τουρνουά, πρέπει να είσαι μέσα στο 200-250 του κόσμου. Σωστά. Και με την ευκαιρία αυτή που γίνονται αυτά τα τουρνουά μέσα στη χώρα μας, δίνονται σε εμάς τους παίκτες αυτές οι μικρές ευκαιρίες, ότι μπορούμε να παίξουμε κάτι διαφορετικό. Μεγάλες ευκαιρίες. Μεγάλες, ναι. Εννοώ ότι αντί να παίζουμε τα futures της ITF, ξέρουμε ότι μπορούμε να παίξουμε για 5 εβδομάδες το χρόνο. Να παίξουμε ATP Challengers. Που είναι πάρα πολύ σημαντικό και για το mentality, αλλά και για το motivation που έχουμε μέσα στη χρονιά μας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό εγώ να το αναφέρω. Είμαι σίγουρος ότι οι Έλληνες αθλητές πια νιώθουν ότι υπάρχουν εργαλεία που το στηρίζουν, αν το πούμε εργαλείο αυτής της διοργανώσης. Υπάρχουν άνθρωποι που νοιάζονται για αυτούς. Είναι ομοσπονδία, η βοήθεια της Ομοσπονδίας ήταν τεράστια για να διοργανωθούν αυτοί οι αγώνες. Νομίζω αυτό θα παίξει ένα σημαντικό ρόλο στο να μπορέσουμε να διοργανώσουμε παραπάνω διεθνείς διοργανώσεις στην Ελλάδα. Η Ομοσπονδία θα παίξει τεράστιο ρόλο. Νομίζω αυτές οι συνεργασίες, όπως είπα και πριν, είναι σημαντικότατες για να δημιουργηθούν οι σωστές προϋποθέσεις για τους αθλητές. Προχωράμε λιγάκι σε ένα διαφορετικό θέμα τώρα, λίγο πιο πολύ στα παιδιά σου. Βλέπουμε πλέον ότι Δεν μου αρέσει αυτό. Είναι ωραία φτιαγμένο. Okay. Είναι ο Στέφανος λοιπόν, ας πούμε, και είναι μπροστά στο ATP Tour εδώ και τα τελευταία 5-6 χρόνια με τίτλους, με ATP Nitto Finals συμμετοχές και νίκες σε Grand Slam τελικούς. Βλέπουμε επίσης ότι ο Πέτρος τα τελευταία χρόνια έχει εξελιχθεί σε παίκτης ο οποίος είναι τυπικός στα Grand Slam. Πλέον παίζει και χωρίς τον Στέφανο σε κάποια τουρνουά στο Australian Open. Σωστά. Κέρδισε τον πρώτο γύρο με τον Ζούμουρ. Κάνει καλά αποτελέσματα. Κερδίζει τα Challenger με τον Σακελαρίδη. Και έχουμε και τον Παύλο, ο οποίος ακολουθά σιγά σιγά τα βήματα ως προς εκείνο. Τους είδαμε τον Πέτρο και τον Παύλο να παίξαν διπλά στο ATP 500 στο Ντουμπάι. Σωστά. Εξίσου πάρα πολύ σημαντικό. Πώς νιώθεις αρχικά και πού βλέπεις τα παιδιά σου να φτάνουν? Άσε το Στέφανο, επειδή έχει φτάσει ο Στέφανος. Ναι. Νομίζω ότι τα παιδιά μου είναι σε ένα γενικότερο πλαίσιο που σκέφτομαι αυτή τη στιγμή για την ανάπτυξη του τένις γενικότερα. Σίγουρα θα ήθελα τα παιδιά μου να φτάσουν στο υψηλότερο σκαλί του τένις. Όπως θα ήθελα όλα τα παιδιά που θέλουν πραγματικά να παίξουν τένις να φτάσουν και αυτοί σε αυτό το υψηλότερο σκαλί. Αλλά όπως καταλαβαίνεις, είναι σημαντικό να γίνουν οι σωστές κινήσεις, όχι μόνο από τους ανθρώπους που στηρίζουν τα παιδιά αυτά, αλλά και από τα ίδια τα παιδιά. Θα πρέπει τα παιδιά κάποια στιγμή να καταλάβουν ότι το δικό τους όνειρο, η δικιά τους διάθεση είναι αυτή που μετράει. Σίγουρα. Ξεκινάει πρώτα από εμάς μέσα, νομίζω. Θα πρέπει να το δουλέψουν πολύ καλά μέσα στο μυαλό τους
τι σημαίνει να αγωνίζει στα υψηλά επίπεδα, θα πρέπει να πάρουν αποφάσεις και θα πρέπει να εκτελέσουν αυτές τις αποφάσεις. Για μένα, εγώ σαν πατέρας, είμαι εδώ να φουγκραστώ, να καταλάβω ότι αυτές οι διαδικασίες έχουν γίνει μες στο μυαλό τους. Όταν το καταλάβω αυτό, θα είμαι πίσω τους, αρρωγός τους, βοηθός τους και θα τους στηρίζω μέχρι να φτάσουν εκεί που έχουν ονειρευτεί. Αυτό νομίζω πρέπει να είναι η βάση. Όχι η βάση. Αυτό θα πρέπει να είναι, νομίζω, ο τρόπος που πρέπει να λειτουργούν οι γονείς με τα παιδιά τους. Πρέπει να φουγκράζονται τι θέλουν τα παιδιά τους. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εγώ αυτή τη στιγμή θα έλεγα ότι, όπως είπες, ο Στέφανος πήρε κάποιες αποφάσεις. Ο Στέφανος ηλικίας 14-15 χρονών μπροστά μου και μπροστά σε ανθρώπους τότε που ήταν μέλη της ομάδας μου και ακόμη είναι, πήρε κάποιες αποφάσεις. Όταν του μιλούσαμε και κοιτούσαμε τα μάτια του, καταλαβαίναμε ότι τις έχει πάρει τις αποφάσεις αυτές. Ότι είναι έτοιμος να κολυμπήσει στα βαθιά. Δηλαδή τον πήγαμε να κολυμπήσει και αυτός ήταν έτοιμος να κολυμπήσει στα βαθιά, στα πολύ βαθιά νερά. Και το έκανε. Και κολύμπησε, τα κατάφερε, έδειξε ότι πραγματικά το εννοούσε. Νομίζω αυτή τη στιγμή έχει όλες τις προϋποθέσεις να κάνει μια παρόμοια συνέχεια τα επόμενα χρόνια. Έχει τη βάση που μπορεί να πατήσει πάνω σε αυτή και να συνεχίσει να κερδίζει και Grand Slams, να κερδίζει τίτλους στην ATP και να φτάσει στο υψηλότερο βάθρο του ranking που είναι το νούμερο 1. Εγώ πιστεύω ότι αυτό θα συμβεί. Ήδη έχει ξεκινήσει φέτος από το Ντουμπάι και μετά και παίζει πάρα πολύ καλά. Αυτή τη στιγμή νομίζω ξεκινάει το Miami Open αυτήν την εβδομάδα. Είναι ο Στέφανος ένας παίκτης ο οποίος πραγματικά έχει όλα τα προσόντα για να είναι και νούμερο 1 του κόσμου και για να είναι contestant για όλα τα Grand Slams. Ναι. Όλοι οι παίκτες που βρίσκονται εκεί, στο ATP Tour, αν όχι όλοι οι περισσότεροι, έχουν τα προσόντα να φτάσουν ψηλά. Το τένις σε αυτά τα επίπεδα είναι πάρα πολύ δυναμικό. Ναι. Αλλάζει μέρα με τη μέρα. Δηλαδή, είναι μια δυναμική σχέση, η οποία αυτή είναι η σχέση που εξελίσσει τους αθλητές. Είναι μια δυναμική κατάσταση που δίνει στους αθλητές το κίνητρο κάθε μέρα να δουλέψουν, να γίνουν καλύτεροι, να βελτιωθούν. Όλο αυτό το ταλέντο που υπάρχει εκεί πάνω, θα έλεγα ότι είναι η καλύτερη πλατφόρμα εξέλιξης ενός ανθρώπου να φτάσει στα ωριά του. Σίγουρα. Βλέπουμε πλέον κάθε εβδομάδα κάποιος παίκτης παίζει καλύτερα από τους άλλους. Ας πούμε τώρα στο Indian Wells βγήκε ο Draper και έπαιξε, νομίζω, από τα καλύτερα τένις που έχουν παιχτεί. Και θα πρέπει να είσαι έτοιμος φυσικά να λάβεις αυτά τα μηνύματα που σου δίνονται εκεί. Οι διαφορές μεταξύ των παιχτών είναι πάρα πολύ μικρές. Άρα χρειάζεται μεγάλη ακρίβεια στο να κατανοήσεις το τι γίνεται εκεί πάνω. Χρειάζεται τεράστια εμπειρία από την ομάδα σου να σε βοηθήσει. Και νομίζω ότι πια ο Στέφανος ξέρει ακριβώς πώς θέλει να χτίσει τους ανθρώπους γύρω του. Και δεν είναι μόνο το τένις. Στο τέλος της ημέρας υπάρχουν και άλλα πράγματα που είναι σημαντικά. Είναι και πώς είναι η προσωπική του ζωή, πόσο ηρεμία υπάρχει εκεί, πώς είναι τα υπόλοιπα κομμάτια, το εμπορικό κομμάτι, το οποίο είναι επίσης πολύ σημαντικό κομμάτι να βοηθήσει την προσπάθεια του αθλητή. Γιατί σε αυτά τα επίπεδα γνωρίζουμε πολύ καλά ότι οι απαιτήσεις είναι πολύ μεγάλες, οι οικονομικές απαιτήσεις είναι πολύ μεγάλες, τα έξοδά σου είναι πολύ μεγάλα. Γι' αυτό νομίζω και οι αθλητές αυτοί καταλαβαίνουν ότι πρέπει να παίξουν καλά, να κερδίσουν αρκετά χρήματα ώστε να στηρίξουν την καριέρα τους. Όσα χρόνια τέλος πάντων κάνουν αυτή την καριέρα. Γιατί κάποια στιγμή επίσης μετά τα 35-36 εκεί πέρα κάποια τελειώνει. Αυτό δεν είναι σαν μια δουλειά που δουλεύεις μέχρι τα 50. Ποια θα έλεγες ότι είναι η αγαπημένη σου στιγμή σαν προπονητής πρώτα και σαν πατέρας μετά? Η αγαπημένη μου στιγμή. Νομίζω ότι μια στιγμή που όλοι πραγματικά συγκινηθήκαμε, χαρήκαμε, ήταν όταν ο Στέφανος στο Australian Open του 2019 πήρε την νίκη εναντίον του Ρότζερ Φέντερερ, που είναι το ίνδαλμά του. Ναι. Είναι απίστευτο να το βλέπεις αυτό. Ήταν πολύ συγκινητική στιγμή και ταυτόχρονα τόσο μεγάλη χαρά ότι κατάφερε να κερδίσει τον καλύτερο τότε αθλητή όλου του κόσμου.
Αν δεν κάνω λάθος, ήταν ο καλύτερος. Είχε τα περισσότερα Grand Slam. Ήταν τότε, ναι, ήταν. Και έχω ρωτήσει και τον Πέτρο την ίδια ερώτηση και μου είχε απαντήσει ακριβώς την ίδια απάντηση. Δεν απίστευτο να το βλέπεις αυτό και ήταν μια από τις στιγμές που δεν θα την ξεχάσω ποτέ. Επίσης, οι στιγμές της εξέλιξης που έκανε, δηλαδή από Next Gen Finals και νίκη, παίρνοντας το Next Gen Finals, ναι. την επόμενη χρονιά παίρνει το Nido Finals. Ναι. Αυτό δείχνει ότι η εξέλιξή του, ότι δηλαδή εμείς η ομάδα του, οι άνθρωποι που τον στηρίξαμε, κάναμε κάτι σωστό, ότι ήμασταν εκεί για κάποιο λόγο και έδειξε ότι αυτή η εξέλιξη ήταν εκεί, ήταν παρόν, οπότε και αυτό ήταν μια πολύ όμορφη στιγμή. Αυτό δεν το είχα σκεφτεί προπονητικά, ότι από το Next Gen να πας στο κανονικό τον Ito και να το κερδίσεις. Δεν το είχα σκεφτεί τόσο πολύ. Αλλά είναι όντως. Δεν είναι εύκολο. Νομίζω είναι τεράστιο. Νομίζω είναι τεράστιο επιτεύγμα. Είναι και ο μόνος αθλητής που το έχει πετύχει. Και ναι, νομίζω αυτά είναι στιγμές τα οποία ο Στέφανος πρέπει να τα έχει πάντα μες στο μυαλό του, όπως και οι υπόλοιποι αθλητές, να έχουν τέτοιες στιγμές μες στο μυαλό τους και αυτό να τους δίνει δύναμη να συνεχίζουν και να βρίσκουν, ας πούμε, να είναι ο φάρος τους, ώστε να βρίσκουν το δρόμο τους. Σημαντικό, πολύ σημαντικό αυτό. Τι θα έκανες, πιστεύεις, άμα δεν έχεις ασχοληθεί με το τένις? Θα σου πω και εγώ τι θα έλεγα ότι θα μπορούσες να κάνεις. Εγώ νομίζω ότι αν δεν ασχολούμουν με το τένις, θα μου άρεσε πάρα πολύ να ταξιδεύω. Ναι. Να ανακαλύπτω τη ζωή, να ανακαλύπτω τον κόσμο. Νομίζω η ζωή μας είναι πάρα πολύ μικρή και ο κόσμος είναι πολύ μικρός. Αλλά νομίζω υπάρχουν τόσα πολλά πράγματα να μάθεις, τόσα πολλά πράγματα που θα σε βοηθήσουν να εξελιχθείς και να νιώσεις καλύτερα σαν άνθρωπος και να έχεις μια πιο όμορφη ζωή. Εγώ είχα γράψει ότι θα πίστευα ότι θα ήσουν είτε φιλόσοφος είτε ποιητής. Γιατί κάθε φορά που ρωτάμε έτσι, κάτι. Το λες τώρα, μάλλον το σκέφτομαι σοβαρά. Όποτε έχουμε μια συζήτηση, πάντα θα πεις κάτι από ένα βιβλίο. Την επόμενη φορά που θα κάνουμε podcast θα γράψω ένα ποίημα. Ωραία, τέλεια. Πρέπει να το έχω πει από πιο νωρίς αυτό, το έχεις γράψει ήδη. Ναι, γιατί κάθε φορά κάπως επιμορφωνόμαστε κι εμείς από μια συζήτηση. Κάτι δηλαδή. Με ένα, ας πούμε, ο Σακελαρίδης π.χ. που είναι εδώ πέρα και ακούει ένα ιδιαίτερο. Να τον καλέσουμε εδώ στο podcast. Ναι, ακούει ένα ιδιαίτερο. Πώς λέγεται αυτή η λέξη, τύπο μουσικής. Τον είχες βάλει, νομίζω, ένα βράδυ να ακούει ελληνικά λαϊκά τραγούδια ή όπερα ή τέτοια πράγματα. Δεν ξέρω αν το πέτυχα. Ηρεμεί κιόλας το βράδυ. Σημαντικό είναι πάντα να κερδίζουμε σε μόρφωση, να κερδίζεις σε μόρφωση. Εσείς ειδικά που έχετε το χρόνο. Ο χρόνος είναι πολύ σημαντικό πράγμα, ώστε να μορφώνεστε, να διαβάζετε, να μαθαίνετε πράγματα, να τον κάνετε επικοδομητικό, γιατί είναι ίσως το πιο πολύτιμο αγαθό ο χρόνος. Είναι σίγουρα το πιο πολύτιμο αγαθό που έχουμε ο χρόνος. Και είναι το μόνο πράγμα που είναι το ίδιο για όλους. Ακριβώς. Και κάποιοι λίγο παραπάνω, κάποιοι λίγο λιγότερο, αλλά ναι. Είναι το ίδιο. Δηλαδή, θέλω να πω ότι ο χρόνος ρέει το ίδιο για όλους. Δεν χαρίζεται σε κανέναν. Οπότε και εμείς πρέπει να εκτιμούμε αυτό που μας δίνει η ζωή, το χρόνο, και να μην το σπαταλάμε, θα έλεγα. Θα συμφωνήσω Γιατί στην ουσία, όταν σπαταλάς χρόνο, σπαταλάς ζωή. Θα συμφωνήσω απόλυτα. Θα προχωρήσουμε σε κάτι ερωτήσεις του κοινού που μας έχουν κάνει. Ήταν πάρα πολλές, δεν τις έχω γράψει όλες. Έχω γράψει 5 εδώ πέρα, αλλά ήταν πάρα πολλές. Λοιπόν, όλοι λένε πώς να βελτιωθεί ένας παίκτης, αλλά πώς βελτιώνεσαι σαν προπονητής? Νομίζω ότι είναι πολύ ωραία ερώτηση και βελτιώνεσαι σαν προπονητής. Πρέπει, νομίζω, πέρα από το επιμορφωτικό κομμάτι που πρέπει συνέχεια να διαβάζεις και να ασχολείσαι επιστημονικά με το αντικείμενο αυτό, γιατί θα έλεγα ότι η προπονητική έχει επιστημολογία μέσα της, έχει κομμάτια που είναι σημαντικότατα, τα οποία εξελίσσονται, άρα θα πρέπει να είσαι μέλος διάφορων οργανώσεων που ασχολούνται με την επιστημολογία της προπονητικής. Ένα άλλο κομμάτι είναι να ακούς τους αθλητές. Πολύ σημαντικό. Να φουγκράζεις τους αθλητές και από αυτούς να μαθαίνεις, γιατί είναι μια δυναμική σχέση, ασχολείσαι με αθλητές, οπότε ο κάθε αθλητής είναι διαφορετικός και θα πρέπει μέσα από αυτή τη σχέση να μαθαίνεις πράγματα, να καταλαβαίνεις πράγματα, θα σε κάνεις σίγουρα καλύτερο σαν προπονητή. Ένα τρίτο κομμάτι νομίζω ότι είναι
και οι ίδιοι οι προπονητές θα πρέπει να αγωνίζονται, να παίζουν τένις. Ναι. Νομίζω η εμπειρία αυτή βοηθάει να κατανοούν το άθλημα, γιατί το άθλημα αυτό, όπως καταλαβαίνεις, έχει μια εξέλιξη. Νομίζω η διάθεση του προπονητή να είναι παρόν και σε τέτοιες πιο δυναμικές καταστάσεις θα τον βοηθήσει στην εξέλιξή του. Εάν ξύπναγες αύριο και ήταν 15 χρόνια πριν, τι θα έκανες διαφορετικά με τον Στέφανο, εάν θα έκανες κάτι διαφορετικά? Δεν θα έκανα κάτι διαφορετικό όσον αφορά το κομμάτι της απόφασης και της απόφασης και της πορείας που κάναμε, της ταινιστικής του πορείας. Ίσως θα έλεγα θα επέμενα πιο πολύ στην μόρφωσή του σε κάποια πράγματα. Okay. Ίσως θα έλεγα ότι θα δημιουργούσα πιο πολλές ευκαιρίες για να μορφωθεί σε διάφορους τομείς που ο ίδιος είχε ενδιαφέροντα, τα οποία θα ήταν, νομίζω, σημαντικά να τον βοηθήσουν να κατανοήσει πιο πολύ τη ζωή πέρα από το τένις. Μπράβο. Θέλω να μας ονομάσεις μερικούς μέντορες που είχες στο παρελθόν ή έχεις ακόμα. Μέντορες. Αυτές είναι ερωτήσεις του κοινού, δεν τις έχω γράψει εγώ. Είναι όπως μου τις έχουν πει, τις έχω γράψει. Μέντορες όσον αφορά το τένις ή... Πες μου 2 από το τένις, 2 από εκτός τένις. Να πω ονόματα. Ονόματα. Δεν θα ήθελα να αναφερθώ αυτή τη στιγμή σε ονόματα. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που με έχουν επηρεάσει στη σκέψη. Βασικά δεν είναι κάτι συγκεκριμένο που έχω θέσει στο μυαλό μου, αλλά νομίζω κάποια ρητά του Καζαντζάκη, κάποιες φιλοσοφικές ιδέες από την αρχαία Ελλάδα, του Σοκράτη, του Αριστοτέλη, με έχουν επηρεάσει πάρα πολύ στη σκέψη. Όσον αφορά στο κομμάτι της ζωής, αυτά όσον αφορά το κομμάτι της ζωής. Όσον αφορά στο κομμάτι του τένις, θα έλεγα ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που πραγματικά με εντυπωσιάζουν με τον τρόπο που σκέφτονται, με την επιμονή τους. Κάποιοι προπονητές, εγώ, Brad Gilbert, ο τρόπος που σκέφτεται είναι, θα έλεγα, μοναδικός, είναι έξυπνος. Θα έλεγα ο Πάτρικ Μουράτογλου όσον αφορά το επιχειρηματικό κομμάτι, που κάνει κάτι παρόμοιο με αυτό που σκέφτομαι εγώ, δηλαδή δημιουργεί πλατφόρμες για ανθρώπους για να ζήσουν το όνειρό τους. Άσχετα αν έχει πιο πολύ επιχειρηματική κατεύθυνση, αλλά δεν έχει σημασία. Οι πλατφόρμες είναι εκεί, θα έλεγα οι ευκαιρίες δίνονται στα παιδιά. Έχει βρει μηχανισμούς που μπορεί και δίνει ευκαιρίες στα παιδιά, ειδικά τα παιδιά που είναι ταλαντούχα και θέλουν να παίξουν υψηλό επίπεδο τένις. Νομίζω είναι καλά παραδείγματα αυτό που μας πες. Λοιπόν, ποιες είναι και ήταν οι δυσκολίες να είσαι πατέρας προπονητής στη σχέση αυτή? Εσύ το γνωρίζεις. Το γνωρίζω και εγώ, αυτό θα έλεγα. Το γνωρίζω και εγώ αυτό. Το γνωρίζεις πολύ καλά. Εγώ θα αντιστρέψω την ερώτηση σε σένα, να μου απαντήσεις εσύ. Ωραία. Εσύ τι έχεις νιώσει όλα αυτά τα χρόνια με τον πατέρα? Εγώ αυτό το έχω ζήσει με τη δική μου σχέση με τον πατέρα μου που είχα, αλλά το έχω ζήσει και από φίλους μου, π.χ. ο Φάνης Κοντόπουλος με τον πατέρα του ή εσύ με τον Στέφανο. Εγώ μπορώ να πω ότι σαν παιδί άκουγα πάρα πολύ. Δεν είχα ποτέ τόσο πολύ να μαλώνω με τον πατέρα μου. Δηλαδή μου έλεγε κάτι, εντάξει, ίσως στην αρχή, όταν ήμουν πιο μικρός εννοείται δεν έλεγα τίποτα. Ίσως στα 14-15 να ήταν λίγο διαφορετικά τα πράγματα που είχαν αλλάξει οι δυναμικές, ήμουν και εγώ σε μια εφηβεία, περίεργη. Αλλά νομίζω κατά κύριο λόγο άκουγα τι είχε να μου πει. Ναι, νομίζω ότι είσαι δεκτικός, ότι ακούς. Νομίζω σε αυτό το κομμάτι θα σταθώ και στο Στέφανο, ο οποίος ήταν ένας φοβερός ακροατής. Ήταν σφουγγάρι. Ναι. Δηλαδή ένιωσε ότι αυτή η σχέση θα τον οδηγήσει κάπου. Δεν θα έλεγα ότι είναι εύκολη σχέση. Δεν θα το έλεγα, ειδικά όταν τα παιδιά μεγαλώνουν και νομίζω εκεί σφάλουν πολλές φορές και οι γονείς που δεν μπορούν να καταλάβουν ότι πια πρέπει το παιδί να έχει το δικό του χώρο, πρέπει να αναπτυχθούν έτσι οι προϋποθέσεις ώστε το παιδί να μπορεί να παίρνει τις δικές του αποφάσεις
Σίγουρα η εμπειρία του μεγαλύτερου ίσως είναι σημαντική να πάρθουν σωστές αποφάσεις, αλλά αυτό θα πρέπει να γίνει πάρα πολύ έξυπνα. Δηλαδή δεν θα πρέπει να γίνει σαν επιβολή, το επιβάλλω στον αθλητή, αλλά θα πρέπει μέσα από την καθοδήγηση να πάρθουν οι αποφάσεις από τον ίδιο τον αθλητή. Σωστά. Γιατί αυτό θα έχει περισσότερο όφελος για την εξέλιξη του αθλητή. Και για τους δύο μετά, επίσης. Αλλά μία του κοινού έχω γράψει, η οποία είναι ενδιαφέρον. Εάν ο Στέφανος κέρδιζε Grand Slam, θα έκανες τατουάζ? Γιατί όχι? Θα έκανες το Στέφανο ή το τρόπαιο? Τι θα κάνεις? Ενδιαφέρον. Θα σκεφτούμε. Λοιπόν, είναι ένα παιχνίδι που γίνεται προς το τέλος του επεισοδίου, το οποίο λέγεται This or That. Θα σου λέω δύο επιλογές και θα μου λες αυτό ή αυτό. Okay. Λοιπόν, This or That. Ο τελικός του Στέφανου στο Australian Open ή του Γαλλικού Open ήταν καλύτερος? Γαλλικό Open. Γαλλικού Open. Φόρχαν Παύλου ή Στέφανου? Νομίζω Στέφανος. Στέφανος, λιγάκι. Να γίνουν άλλα 5 challengers στην Ελλάδα ή ένα ATP ώστε να έρθει να παίξει και ο Στέφανος? Αυτή είναι δύσκολη ερώτηση. Νομίζω 5 challengers στην Ελλάδα. Για τώρα. Ναι, για τώρα, γιατί νομίζω είναι σημαντικό αυτό για την εξέλιξη των αθλητών. Ο Στέφανος μπορεί να παίξει ATP και σε άλλα μέρη του κόσμου και νομίζω πια οι Έλληνες φίλαθλοι ταξιδεύουν σε όλη την Ευρώπη. Σωστά. Δεν είναι το πρόβλημα να συναντήσουν τον Στέφανο. Σίγουρα θα βοηθούσε να γίνει κάποια στιγμή ένα ATP στην Ελλάδα, 250 και 500, αλλά νομίζω ότι τα challenger αυτή τη στιγμή είναι σημαντικότητα για την Ελλάδα. Καλύτερες ταινιστικές συμβουλές στα παιδιά, εσύ ή η κυρία Τζούλια? Ταινιστικές. Ναι. Νομίζω θα απαντήσω λίγο διπλωματικά. Νομίζω στα υψηλά επίπεδα εγώ, στα επίπεδα στις παιδικές ηλικίες θα λέγα Τζούλια. Okay. Βουλιαγμένη ή Μονακό? Βουλιαγμένη. Coaching στο ATP ή WTA Tour? Αν σου δίνονταν άλλη μια ευκαιρία, ας πούμε, να πας. Δεν έχω, ειλικρινά σου μιλάω, θα ήθελα και στα δύο να κάνω coaching. Okay. Δεν μπορώ να πάρω, δηλαδή πιστεύω ότι είναι τόσο ενδιαφέρον και οι δύο κατηγορίες ανδρών και γυναικών στο επαγγελματικό επίπεδο που πραγματικά για κάθε προπονητή είναι, νομίζω... Είναι σημαντικές, ναι. Ναι. Γεια σας. Λοιπόν, θα πάρει πρώτα Grand Slam ο Στέφανος ή η Πάολα? Δεν το γνωρίζω. Τι θα έλεγες, πού θα πόνταρες, ας πούμε, έτσι πως πάει το τέτοιο? Όποιος αποφασίσει, νομίζω, πιο νωρίς να βάλει το μυαλό του και την προσπάθειά του προς αυτήν την κατεύθυνση, αυτός θα πάρει. Okay. Μπορεί και οι δύο ταυτόχρονα. Μπορεί να πάρουν το ίδιο το Grand Slam μαζί. Αυτό θα ήταν απίστευτο, Ο Πέτρος, top 10 διπλά ή top 100 στα μονά? Top 100 στα μονά. Και τα δύο, εγώ θα έλεγα. Και τα δύο. Ο Παύλος, top 100 στα μονά ή μοντέλο σε 3 χρόνια? Ο Παύλος θα πάει top 100 στα μονά. Και θα γίνει και μοντέλο για κάποια εταιρεία, πιστεύω σίγουρα. Και τελευταίο, ποιο είναι το αγαπημένο τουρνουά στην καρδιά σου και μια συμβουλή για μένα και όσοι ακούν το podcast? Το αγαπημένο τουρνουά. Θα έλεγα το Australian Open. Θα έλεγα και εγώ το Australian Open, γιατί είναι τόσο ωραία η διοργάνωση, δηλαδή νοιάζονται τόσο πολύ για εσένα, έχεις τους Έλληνες εκεί πέρα. Ίσως ο ελληνικός πληθυσμός. Που είναι παθιασμένοι. Ακριβώς, και νομίζω έχουμε ζήσει τεράστιες εμπειρίες εκεί, έχουμε ζήσει απίστευτες στιγμές. Δεν ξέρω, είναι πάντα μέσα στην καρδιά μου. Θα έλεγα το γαλλικό, επίσης το γαλλικό Open είναι ένα τουρνουά με απίστευτο στυλ. Αλλά θα έλεγα ότι η επιλογή μου είναι το Australian Open. Και εγώ αυτό θα έλεγα. Η συμβουλή για εμένα? Για σένα? Ναι. Δεν θα σου έλεγα να γίνεις μοντέλο. Πάντως, μ' αρέσει πάρα πολύ να μείνεις σταθερός με την ίδια ενέργεια. Έχεις τρομερή ενέργεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτή η ενέργεια, αν μπορείς να την κατευθύνεις στη σωστή κατεύθυνση, νομίζω θα πετύχεις όλα αυτά που ονειρεύεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και για όσους ακούνε το podcast?
Όσο ακούνε το podcast, να είναι κοντά μας. Εμείς θα είμαστε εδώ να τους δίνουμε τεράστιες εμπειρίες με τους Έλληνες αθλητές και τους περιμένουμε το Σεπτέμβριο με την εθνική ομάδα Davis Cup. Σωστά. Στην Αθήνα, εναντίον της Βραζιλίας, που θέλουμε να δημιουργήσουμε μια μοναδική ατμόσφαιρα, αρχικά για τους Έλληνες αθλητές, να βγάλουν τον καλύτερο εαυτό τους και να δούνε όμορφο τένις με τη συμμετοχή της Βραζιλίας, που θα είναι μεγάλοι αστέρες του παγκόσμιου τένις ήδη. Έχουμε αθλητές από τη Βραζιλία που αυτή τη στιγμή κάνουν τρομερά πράγματα στο παγκόσμιο τένις. Ναι. Να σημειωθεί ότι αυτό το time με τη Βραζιλία αρχικά το μελέταγε ο Πετράκης πάρα πολύ. Έλεγε ότι όταν μόλις κερδίσαμε την Αίγυπτο, έλεγε ότι θα παίξουμε τη Βραζιλία. Θα παίξουμε τη Βραζιλία και θα έρχεται ο Φονσέκα μέσα στην Αθήνα. Και όντως έτυχε η Βραζιλία και όντως θα παίξουμε στην Ελλάδα. Δεν ξέρουμε ακόμα πού. Αλλά θα είναι πάρα πολύ significant νομίζω για το ελληνικό τένις να παίξει ο Στέφανος και να παίξει και ο Φονσέκα. Κάπου δεν ξέρω πού θα γίνει, αν θα γίνει Αθήνα ή θα γίνει κάπου. Μάλλον Αθήνα. Okay. Θα είναι πολύ σημαντικό. Αυτά, δεν έχω κάποια άλλη ερώτηση. Δεν ξέρω αν εσύ θέλεις να προσθέσεις κάτι. Εγώ ένιωσα πολύ ωραία που είμαι μαζί σου, που μιλήσαμε και βγάλαμε κάτι προς τα έξω, προς τον κόσμο που μας παρακολουθεί. Αφού σου είχα πει ότι θα είναι απλό, μου λέγεις να προετοιμαστείς και αυτά, θα είναι απλό. Είναι απλά μιλάμε για τένις. Αυτά. Αυτό ήταν λοιπόν ένα ακόμα επεισόδιο του Tennis Related Podcast. Ελπίζω, εγώ το απόλαυσα και έμαθα πράγματα όπως μαθαίνω σε κάθε επεισόδιο. Ελπίζω να ήταν ωραίο και για εσένα, να έφυγε γρήγορα ο χρόνος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ όλους. Σας ευχαριστώ όλους που παρακολουθήσατε. Μέχρι το επόμενο. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε.